Εν πάση περιπτώσει, εδώ επειδή υπάρχουν πολλά κατσίκια, πολλά αρνιά, γενικώς παίζει πολύ η κτηνοτροφία στο νησί, είναι λογικό ο κύριος Μουστάκης να έχει και δουλειά του μέλλοντος, θα έλεγα. Με ράσπες, με εργαλεία του χεριού. Αυτό πολύ χρόνο για να το κάνετε? Μου τρώει 2-3 ώρες να μου φάει. Θα μου φάει. Εσείς αυτή τη δουλειά τη βρήκατε τον πατέρα σας? Δηλαδή πάει από γενιά σε γενιά ή... Από τον πατέρα μου βρήκα μόνο την τζαμπούνα. Από μικρό παιδί είμαι στο σπίτι γιατί έπαιζε ο πατέρας μου και έφυγε τις τζαμπούνες. Ποια είναι η τζαγκούνα? Κινήσουμε από τώρα. Ναι, θέλω λίγο να το δω. Αποστόλη. Συγγνώμη λίγο, τι είναι αυτό εδώ? Αυτό είναι το πόδι του κατσιού. Το πόδι του? Το πόδι του, ναι. Όλα είναι ζωικά που βλέπετε εδώ και φυσικά. Έτσι. Για δείχτε μου, πού να βάλω το μικρόφωνο εγώ, εδώ ή εδώ? Ή εδώ. Μπροστά. Μάλιστα. Όχι, ακόμα μην κουράζεσαι. Δεν ξέρω, δεν το έχω ξαναδεί να παίζεται αυτό το όργανο. Το φουσκώνουμε πρώτα. Μπράβο. Αυτό είναι το δικό σας. Ναι. Εδώ. Αυτό είναι η άφουκλα που λέμε. Να πιάσουμε μία άλλη, να πιάσουμε πιο εύκολη. Βεβαίως. Είναι... Κρατήστε. Τι θέλετε εγώ να κρατάω? Μισό το μικρόφωνο μου. Ωραία. Άφουκλα λέγεται γιατί μπαίνουν μέσα οι μπιμπικομάνες, αυτά τα μπιμπίκια. Τι μπαίνουνε? Οι μπιμπικομάνες. Αυτά είναι καλάμια και τις λένε μπιμπικομάνες, έτσι. Είναι η άφουκλα, ξεκινάει το ξύλο, είναι η άφουκλα. Κρατάτε και εσείς λίγο εκεί. Είναι η άφουκλα και μετά μέσα μπαίνει το καλάμι. Αλλά το έχετε κάνει και σχεδιάκια, το έχετε φτιάξει. Έχει δουλίτσα πολύ. Είμαι μερακλής. Εντάξει, τι να κάνω, μου αρέσει το μεράκι. Θέλω να είναι πολύ ωραίο. Παιδιά έχετε? Βεβαίως, μάλιστα ο ένας είναι εδώ. Να τονε. Θα με βοηθήσουν εγώ τους απέναντι. Μάλιστα. Τα παιδιά τη μάθαν την τέχνη? Εντάξει, ακολουθούν? Όχι σαν και εμένα. Κάποια στιγμή όμως θα μπουν στον κόρπο, δεν υπάρχει περίπτωση. Δηλαδή, γιατί... Δεν γίνεται κι αλλιώς. Ναι, αυτά θα ορίστε. Τι έγινε, παιδιά? Αυτά δικά μου αυτά. Λοιπόν, ο ένας είναι ο γιος μου. Ναι. Ο άλλος γιος είναι αυτός? Ναι. Ξανθό γιο δεν έκανες όμως, βλέπω, Έχω και ξανθό. Πόσους έχεις? Από όλα έχουμε. Αυτά τα κουδούνια τα φοράνε μόνο τα κατσίκια. Έχει σημασία αυτό που λέμε. Γιατί? Δεν ξέρω. Κοιτάξτε. Εσείς τώρα γελάτε γιατί ζείτε μέσα σε αυτά. Ναι, δεν τα ξέρουμε. Είναι τόσο μακριά ορισμένα κουδούνια. Να σας φέρω ένα παράδειγμα δηλαδή για να λυθεί αυτή η απορία. Γιατί και πολλοί έχουν την απορία αυτή. Που αν το βάλει στο πρόβατο, έχει την ιδιότητα το πρόβατο και περπατάει σκυφτό. Το κεφάλι είναι σχεδόν κάτω, στο πάτωμα. Ναι. Φανταστείτε λοιπόν ότι αυτό θα σέρνεται σχεδόν. Προσέξτε, μην κοπείτε, τόσο πολύ. Ναι. Λοιπόν. Είναι το γνήσιο φιλοτίτικο βοσκομάχαιρο. Αυτό έμαθα, αυτό είδα, αυτό φτιάχνω. Τι τα κάνουν αυτά? Όπως βλέπετε, οι λάμες σχεδόν είναι ίδιες, οι φιγούρες αλλάζουν. Ναι, βλέπω εδώ, δεν ξέρω αν φαίνονται. Το είχε ο βοσκός στη μέση του, ήταν το εργαλείο του αυτό. Γιατί, τι το έκανε? Εκείνα τα χρόνια, όλο κρέας τρώγανε οι άνθρωποι. Ναι, σωστό. Έτσι. Και σφάζανε, χασάπης δεν υπήρχε. Έπρεπε να έχει το εργαλείο στη μέση του. Και όσο έτρωγε και το κρέας, το καθάριζε με το μαχαίρι. Δεν είχε πυρούνια. Το κόβε, το έτρωγε. Είναι για τα ζώα το αν μπλέξει κάποιον να το γλιτώσει και τέτοια πράγματα. Δηλαδή ήταν το μαχαίρι, το ραβδί και το μαχαίρι. Να σας πω, λαϊκά ήταν η μαγιά του βοσκού, δηλαδή. Πώς να σου το πω. Έτσι. Αυτό είναι κανονικό φιδάκι ή είναι φτιαγμένο? Ορίστε από τώρα, αυτό το είδα στην τηλεόραση. Ναι. Να το γυρίσω. Για πιάστε το. Δεν είμαι ευχαριστημένος γιατί έπρεπε ακόμη η ουρά να έχει γυρίσει πολύ πίσω. Αλλά ανοίγοντας ένα κέρατο να φτιάξω ένα κουτάλι, ανακάλυψα ότι αυτό μου βγαίνει σαν κόμπρα, ας πούμε, και έτσι ξεκίνησα να κάνω το κεφάλι. Έτσι. Δηλαδή αυτό δεν είναι φίδι? Είναι μια κόμπρα, ένα φίδι. Ναι, δεν είναι φίδι που μέσα το έχουν κάνει, ας πούμε. Όχι, βέβαια. Έτσι. Δηλαδή αυτό δεν είναι φίδι? Είναι μια κόμπρα, ένα φίδι. Ναι, δεν είναι φίδι που μέσα το έχουν κάνει, ας πούμε. Όχι, βέβαια. Έλατε. Και εγώ έχω την απορία, αλήθεια σας λέω. Κοίτα, να το θυμάσαι πώς το έκανες για να το ξανακάνεις. Πολύ δύσκολο, όλη μέρα μπορεί να το φτιάξω αυτό. Έτσι, είναι... Πολύ ωραίο. Αυτά εδώ τι είναι? Αυτά λοιπόν είναι τα μπαρουτόφλασκα που έπρεπε να είναι ζευγάρια, αλλά δεν είναι όμοια. Δεν πειράζει, δεν μας παρεξηγήσει και κανείς. Γιατί έχετε τέτοιες αγωνίες να είναι όλα ίδια, να είναι όμοια? Γιατί? Κάποιος θα σου πει, μου έχουν πει πολλοί, θέλω ένα ζευγάρι μπαρουτόφλασκα. Δεν μου λέει ένα μπαρουτόφλασκα. Ένα ζευγάρι, το ζευγάρι είναι το ζεύγος, έτσι. Ναι. Το τέρι του. Το τέρι του δεν σημαίνει να είναι και ολόιδιο. Τι τέρι είναι? Μεγάλη σημασία. Όχι, τα ετερόνυμα έλκονται. Γι' αυτά. Λοιπόν, αυτό λοιπόν είχε το παρούτι με. Μεγάλη σημασία. Όχι, τα ετερόνυμα έλκονται. Γι' αυτά. Λοιπόν, αυτό λοιπόν είχε το παρούτι με. Σας έφτιαξε κατσικάκι μεν, γιατί εδώ το κατσίκι παίζει πάρα πολύ στον τόπο. Αλλά με αυγολέμονο και αγκινάρες. Τι? Καλό. Αλλά όχι σαν τη συζύγου. Το άλλο έχει περιπέτεια. Άμα δεν σου στείλω την κάμερα να μας το φτιάξει και να το παίξω στην Αθήνα. Άμα το ξέρω, θα τη στείλει την κάμερα να είμαστε προετοιμασμένοι. Μα πώς θα έρθει μόνο της, γεια σας, ήρθα για το κατσίκι. Έτσι, ναι. Εννοείται, θα το σφάξω και μπροστά σας για να. Όχι, αυτό να μην το δούμε. Δεν το τρώτε μετά. Δεν γίνεται. Άμα το δούμε, το χαϊδέψουμε, τα αγαπήσουμε. Είχα ένα ντουμπάκι φτιάξει με το δέρμα απ' έξω, έτσι για χαβαλέ. Και δεν μου αφήσανε τα παιδιά μου να το φέρω γιατί
Γιατί? Γιατί λέει η Ελένη μπορεί να στεναχωρηθεί άμα δει το ζώο με το δέρμα με τις τρίχες απ' έξω. Ναι, μωρέ, δεν είμαστε. Είχαν δίκιο, εντάξει. Εσείς είστε πιο κοντά σε όλα αυτά, εντάξει. Αλλά εγώ λέω, οι γυναίκες φοράνε τις γούνες, δεν στεναχωριούνται οι άλλοι που τις βλέπουν. Αυτό λέω. Ζώα, δεν είναι και αυτά που. Βεβαίως. Τέλος πάντων.